Θα καλημερίσω τον διευθυντή από το υπεραστικό κτέλ, τον κύριο Γιώργο Χαλεπάκη, τον οποίο ενεργοποιώ συχνά πυκνά και σας ευχαριστώ γι' αυτό, κύριε Χαλεπάκη, που μας βοηθάτε δηλαδή, για να ενημερώσουμε τους ακροατές του 984 αναφορικά με το αν υπάρχουν σήμερα προβλήματα. Και δεν είναι ανάγκη μόνο αν είναι τα προβλήματα με το χιόνι, υπάρχουν πολλά προβλήματα και με ακούσατε να τα αναφέρω. Καλημέρα κύριε Δουλγεράκη και σας άφησε στους ακροατές μας. Θεωρώ υποχρέωσή μου να ενημερώνω όποτε προκύπτουν θέματα κυκλοφορίας για το νησί μας. Η σημερινή εικόνα είναι μεικτή, δηλαδή τα δρομολόγια μας πραγματοποιούνται κανονικά στο ΒΟΑΚ. Έχουμε όμως κάποια θέματα με τους κάθε τους άξονες, όπως είναι η Μεσαρά, που ενώ το 6.30 το πρώτο λεωφορείο πέρασε, έγινε το δρομολόγιο, το επόμενο, το 7.30, δεν του επέτρεψε η αστυνομία να περάσει από εκεί στο ύψος της Αγίας Βαρβάρας και γύρισε πίσω. Αυτή τη στιγμή παρακολουθούμε... Συγγνώμη, από τον παλιό δρόμο ή από τον καινούριο δρόμο? Από τον παλιό, για τον παλιό. Από τον παλιό δρόμο. Στο ύψος, λέτε, της Αγίας Βαρβάρας η αστυνομία είπε ότι δεν περνάς γιατί έχει χιονί. Ναι, λόγω χιονιού. Α, λόγω μάλιστα. Λόγω χιονιού. Ναι. Τα γνωστά. Φαντάζομαι ότι στην πορεία. Κάνω μια παρατήρηση παραπάνω και λέω ότι φαντάζομαι ότι στην πορεία με τις ενέργειες είτε του Δήμου Γόρτινας είτε με τη βοήθεια της περιφέρειας, ότι αυτό κάπου θα αποκατασταθεί. Αλλά εσείς προς το παρόν εκεί δεν μπορείτε να πάτε. Το πρώτο δρομολόγιο έγινε, αλλά το δεύτερο, δεν ναι. έγινε. Εμείς είμαστε επαφή και με τους Δήμους και με τους αρμόδιους φορείς και με την περιφέρεια και με την τροχέα. Είμαστε σε επαφή καθημερινά, αλλά ιδιαίτερα αυτές τις μέρες. Εάν μας δώσουν το OK να περάσουμε, θα πραγματοποιήσουμε τα δρομολόγια. Αν συνεχιστεί η χιονόπτωση ή υπάρχει κάποιο άλλο πρόβλημα, σας έχω πει και άλλες φορές ότι θεωρούμε ότι πάνω απ' όλα προέχει η ασφάλεια των επιβατών. Οπότε δεν πρέπει να ρισκάρουμε, ειδικά σε τέτοιες συνθήκες, να πραγματοποιήσουμε ένα δρομολόγιο. Είναι καλύτερα να μην γίνει το δρομολόγιο και να είναι εξασφαλισμένοι οι επιβάτες μας. Προχωράμε. Πάμε τώρα. Στα Νόγια, οι συνήθεις περιοχές στα Νόγια και Λασίθη δεν έγιναν τα δρομολόγια σήμερα. Στο Αρκαλοχώρι είχαμε κάποια θέματα και έχουμε, δηλαδή Βιάνο, Έμπαρο, εκεί Παναγιά, η περιοχή δεν γίνανε τα δρομολόγια το πρωί, ούτε τα σχολικά. Ναι. Την περιοχή του Δήμου... Μισό. Προς Αρκαλοχώρι και από το Αρκαλοχώρι έγινε το τακτικό δρομολόγιο και από Αρκαλοχώρι. Ναι. Εκεί τοπικά δεν γίνανε δρομολόγια. Αρκαλοχώρι, Παναγιά, όπως λέτε... Έμπαρο, Βιάνο, αυτά δεν γίνανε τα δρομολόγια. Υπήρχε χιονόπτωση το πρωί έντονη και δεν δυσχύσαν τα λεωφορεία. Μάλιστα. Τώρα, κατά τα άλλα, δεν έχουμε ιδιαίτερα θέματα προς το παρόν. Πραγματοποιούν τα δρομολόγια, βλέποντας και κάνοντας. Από ό,τι παρακολουθώ εδώ και στα δελτία του καιρού, μάλλον αύριο ίσως να είναι πιο έτσι, επιβαρημένη κατάσταση. Ναι. Έτσι, αυτή την εκτίμηση υπάρχει. Ναι. Και θα παρακαλούσα τους επιβάτες που πρόκειται να ταξιδέψουν κυρίως αύριο να επικοινωνούν με τα πρακτορία μας, τα τηλέφωνά μας και με τη σελίδα μας στο ίντερνετ, στην οποία βγάζουμε συνέχεια ενημερώσεις όταν υπάρχουν τέτοιες έκτακτες συνθήκες, για να ενημερωθούν και να μην ταλαιπωρηθούν αν πρόκειται να ταξιδέψουν. Μάλιστα. Λοιπόν, είναι η εικόνα για αυτή την ώρα που επικρατεί τουλάχιστον προς την Ανατολική Κρήτη ή στην Ανατολική Κρήτη, Ηράκλειο. Και προς τη Δυτική, τα δρομολόγια δεν κάνουν και δεν έχουμε κάποιο θέμα στο ΒΟΑΚ. Μα είπατε ότι στο ΒΟΑΚ γίνονται κανονικά όλα τα δρομολόγια. Υπάρχει πρόβλημα με τα Νόγια και με το οροπέδιο Λασιθίου που δεν πραγματοποιούνται δρομολόγια λόγω χιονιού. Προς Αγία Βαρβάρα, στην Αγία Βαρβάρα η αστυνομία το δεύτερο δρομολόγιο το σταμάτησε λόγω της έντονης χιονόπτωσης. Δεν περνάει αυτή την ώρα για την ασφάλεια του κόσμου κλπ. Δεν περνάει αυτοκίνητο. Και επίσης είπατε, έγινε το δρομολόγιο από προς Ηράκλειο Αρκαλοχώρι, αλλά στα τοπικά Παναγιά, Έμπαρος, Βιάνος, ούτε τα κανονικά δρομολόγια εκεί, ούτε τα σχολικά
λεωφορεία, μπόρεσαν να πάρουν τους μαθητές, οπότε σε αυτές τις περιοχές ενδεχόμενα να έχουμε και πρόβλημα με τη λειτουργία των σχολείων. Δεν ξέρω τι γίνεται, γιατί είχα ένα άλλο κατάλογο στο μυαλό μου από χθες με τις αποφάσεις των Δημοτικών Αρχών, αλλά αυτό θα το δούμε στη συνέχεια. Κύριε Χαλεπάκη, να είστε καλά και σας ευχαριστώ για τη βοήθεια. Να είστε καλά. Καλημέρα σας. Να είστε καλά. Καλημέρα σας. Διευθυντής από το υπεραστικό ΚΤΕΛ, με τον καλύτερο δυνατό τρόπο σας δώσαμε όλη την εικόνα του οδικού δικτύου αυτή την ώρα, για να ξέρετε κι εσείς τι γίνεται. Αλλά καλημερίσω και τον Αντιπεριφερειάρχη, τον κύριο Νίκο Συριγωνάκη. Καλημέρα, τι κάνετε? Καλημέρα σας, κυρία Δουλγεράκη, καλημέρα στους ακροατές. Καλά, εσείς τα ξέρετε με τον καλύτερο δυνατό τρόπο αυτά τα οποία μας είπε ο κύριος Χαλεπάκης. Να δούμε τώρα όμως τι γίνεται από τη δική σας την πλευρά και τι περαιτέρω πληροφορίες εσείς μπορεί να έχετε αναφορικά και με την κυκλοφορία και με τους δρόμους, αλλά και όλα εκείνα τα στοιχεία τα οποία θα πρέπει να ξέρει ο κόσμος. Γιατί χθες είχατε και μια νεότερη επικοινωνία με το Υπουργείο Πολιτικής Προστασίας, νομίζω ήταν μια τηλεδιάσκεψη μεταξύ περιφερειαρχών, αντιπεριφερειαρχών όλης της χώρας, για να επικυρωπήσετε και να δείτε πώς πάτε παρακάτω εξαιτίας του Φίλιππου, ναι. Πράγματι, χθες Πέμπτη πραγματοποιήθηκε, αλλά είχε προηγηθεί και την Τρίτη άλλη μια ευρεία σύσκεψη, και όπως είπε και ο Υπουργός, που προείσταται αυτών των συσκέψεων κλιματικής κρίσης και κλιματικής προστασίας, ο κύριος Στυλιανίδης, ίσως επαναληφθεί και σήμερα και αύριο έως δούμε την εκτόνωση του φαινομένου, με αφορμή από το κύμα κακοκαιρίας και την αντιμετώπιση του σε πανελλήνια κλίμακα. Αλλά μέσα από αυτές τις συσκέψεις φάνηκε η ετοιμότητα των φορέων που άπτονται της πολιτικής προστασίας, αλλά και ο συντονισμός που υπάρχει. Όπως βλέπουν και οι συμπολίτες μας, τα φαινόμενα αυτή τη στιγμή είναι έντονα σε όλη σχεδόν την περιφερειακή ενότητα Ηρακλείου. Ξεκίνησε από το βράδυ της Τετάρτης να κάνει την εμφάνισή του με πιο ήπια χαρακτηριστικά. Τώρα βλέπουμε ότι τα φαινόμενα είναι έντονα, και κύρια χαρακτηριστικά αυτού του κύματος είναι οι πάρα πολύ χαμηλές θερμοκρασίες και οι χιονοπτώσεις σε μεγάλα υψόμετρα χθες, αλλά σήμερα το χιόνι και η χιονόπτωση την βλέπουμε και σε χαμηλότερα υψόμετρα, στη Βιάνο για παράδειγμα, στα 500 μέτρα, και σε άλλα σημεία. Όσον αφορά το οδικό δίκτυο, να πούμε στους συμπολίτες μας να είναι ιδιαίτερα προσεκτικοί και μόνο με χρήση αντιολισθητικών αλυσίδων ή με τετρακίνηση από την Κερά, από το ύψος της Κεράς προς Οροπέδιο, από γωνιές προς Ανόγια. Και υπάρχει και ένα μικρό προβληματάκι στην περιοχή της Αγίας Βαρβάρας που βρισκόμαστε τώρα, γιατί είμαστε εκεί. Δεν ξέρω αν έχω και καλό σήμα παρεμπιπτόντων. Μια χαρά, σας ακούω μια χαρά και δεν σας διακόπτω. Ναι, που υπάρχει χιονόπτωση, για 10 λεπτά έκλεισε λίγο ο δρόμος εκεί μετά την Αγία Βαρβάρα στην διακλάδωση προς Μούλια. Αλλά τώρα, όταν υπάρχει ιδιαίτερη προσοχή, είναι ανοιχτός ο δρόμος. Μάλιστα. Δεν ξέρω ποιες είναι οι παρεμβάσεις ακριβώς που κάνετε και πόσα τις κάνετε, αλλά από τη στιγμή που είσαστε έξω, οφείλετε να το κάνετε, και καλά κάνετε και το κάνετε, έτσι ώστε να μην έχουμε θέματα και προβλήματα. Υπάρχει, κύριε Συριγωνάκη, κάτι το οποίο είναι αξιοσημείωτο? Υπάρχει κάτι το οποίο θα πρέπει ιδιαίτερα να επισημανθεί για να το ξέρει ο κόσμος που μετακινείται? Και βέβαια, σας ζητήθηκε κάποια βοήθεια κατά την διάρκεια της νύχτας, διότι έχουμε και τους παραγωγούς, έχουμε και τους κτηνοτρόφους και ο κόσμος κινείται και πάει πάνω κάτω? Όχι, δεν ζητήθηκε κάτι. Αυτό το οποίο οφείλουμε να πούμε, να είμαστε ιδιαίτερα προσεκτικοί, να αποφεύγουμε τις άσκοπες μετακινήσεις και επίσης να τηρούμε κατολισθητικά φαινόμενα στο οδικό δίκτυο σε πάρα πολλά σημεία, διότι λόγω των πολλών βροχοπτώσεων που είχαμε φέτος, τα εδάφη είναι ποτισμένα και παρατηρούμε κατολισθητικά φαινόμενα, και δεν ξέρω αν ο κύριος Χαλεπάκης αναφέρθηκε σε ποια σχολεία είναι κλειστά, διότι σε επικοινωνία που είχαμε με τους... Όχι, δεν είναι δουλειά του κυρίου Χαλεπάκη να μας πει ποια σχολεία είναι κλειστά. Απλά μας είπε ότι δεν έγιναν εξαιτίας του χιονιά δρομολόγια προς... από Αρκαλοχώρη προς Παναγιά, Έμπαρο, Βιάνο και για τα σχολικά λεωφορεία. Το γνωρίζω, ναι. Διότι και εκεί γίνεται χιονόπτωση για την ώρα. Σε επικοινωνία με τους δημάρχους, για το Δήμο Γόρτης τα σχολεία θα κλείσουν τους πρώην Δήμους Κόφινα, Ρούβα και Αγίας Βαρβάρα, σύμφωνα με αυτά που μου είπε ο Δήμαρχος.
στο Δήμο Αρκανών Αστερουσίων θα είναι κλειστά τα σχολεία. Και επίσης στη Βιάνο, όχι όμως στο παραλιακό μέτωπο, Άρβη, Ψαρή κτλ. Αλλά τα υπόλοιπα σχολεία θα παραμείνουν κλειστά. Σύμφωνα με αυτά τα οποία μου είπαν οι δήμαρχοι των περιοχών. Ωραία. Άρα λοιπόν μέσα στα σχολεία που ήδη ξέρουμε ότι δεν λειτουργούν από χθες και σήμερα, βάζε μέσα το Λασίθι, βάζε μέσα τα Ανώ για κάποιες περιοχές, κάποιους δήμους από τα Χανιά εξαιτίας του χιονιού, λέτε στο Δήμο Γόρτινας περιοχές Ρούβα, όπως επίσης πρώην και... δημοτικές ενότητες Κόφινα, Ρούβα και Αγίας Βαρβάρας. Ναι. Και στον Δήμο Αρκανών Αστερουσίων όλα τα σχολεία, όλου του Δήμου. Όλου του Δήμου, όπως επίσης και στα ορεινά διαμερίσματα του Δήμου Βιάνου, δεν θα λειτουργήσουν σήμερα στα σχολεία με απόφαση των Δημοτικών Αρχών, έτσι ώστε τα παιδιά να είναι ασφαλή. Για να μην παρεξηγηθώ, κυρία Δουλγεράκη, σύμφωνα με αυτά τα οποία είπαμε με τους δημάρχους των περιοχών που μιλήσαμε σήμερα το πρωί. Μάλιστα, το καταλαβαίνω αυτό και δεν ξέρω γιατί το λέτε αυτό, για να μην παρεξηγηθώ, εν πάση περιπτώσει. Διότι δεν είναι απόφαση της περιφέρειας, είναι απόφαση των Δήμων. Ναι, ναι, και εγώ το είπα, με απόφαση των Δήμων. Με ενημέρωση αυτή την ώρα έχουμε, και βέβαια αυτό το οποίο άμεσα θα πρέπει να ειδωθεί στη συνέχεια, και το γνωρίζετε κύριε Συρηγονάκη, χωρίς καμία έκπτωση χρόνου, κόστους κλπ, είναι να αντιμετωπιστούν με τον καλύτερο δυνατό τρόπο αυτά τα καταλυστητικά φαινόμενα τα οποία υπάρχουν αυτή την ώρα, και βέβαια η αποκατάσταση των ζημιών με διαδικασίες όπως τα λέγαμε DTE. Διότι όταν μετακινείται κόσμος, ξέρετε ότι υπάρχουν πάρα πολλά σημεία στο δικό δίκτυο, ας πούμε της δικής μας περιφερειακής ενότητας, που χρήζουν άμεσα επέμβαση. Το ξέρετε αυτό? Πράγματι, και να ξέρετε ότι υπάρχει μια αγαθή συνεργασία, ένα συντονισμό όλων των φορέων, πυροσβεστικής, ελληνικής αστυνομίας, πολιτικής προστασίας, του ΕΚΑΒ, και τα μηχανήματά μας τόσο της περιφέρειας όσο και των Δήμων βρίσκονται στο οδικό δίκτυο, βρίσκονται σε αυτά τα επίμακα σημεία που προαναφέραμε. Ευελπιστούμε ότι δεν θα υπάρξουν ιδιαίτερα προβλήματα, διότι αυτό το οποίο προσπαθούμε είναι οι μετακινήσεις των συμπολιτών μας να είναι ασφαλείς. Είπα και κάτι άλλο, αποκατάσταση των ζημιών σε χρόνο DTE, και ξέρετε ότι όλα εκ του αποτελέσματος κρίνονται, γιατί είναι πολλά τα προβλήματα. Αυτό κρατήστε το, γιατί τελειώνουν τα φαινόμενα και μόλις τελειώσουν πρέπει να πιάσουν δουλειά οι υπόλοιποι. Λοιπόν, να σας ευχαριστήσω πολύ, καλημέρα. Καλημέρα σας. Λοιπόν, συνεχίζω λίγο έτσι για να σας δώσω την εικόνα της Κρήτης. Ταξιδεύοντας σε κάποιες περιοχές, για τους περισσότερους από εμάς αυτό είναι το ταξίδι με το οποίο γίνεται μέσω του τηλεφώνου. Νοερός πάμε εκεί, φανταζόμαστε, αλλά καταλαβαίνουμε και τα προβλήματα τα οποία υπάρχουν. Μας είπαν λοιπόν από νωρίς το πρωί από τις γωνιές και πάνω ότι δεν ανεβαίνει και λεωφορείο, ότι υπάρχουν προβλήματα λόγω του χιονιού στα Νόγια. Έχετε πάρει και απόφαση για τα σχολεία τα οποία παραμένουν κλειστά, κύριε Δήμαρχε? Κύριε Κεφαλογιάννη, καλημέρα. Καλή σας ημέρα, καλημέρα κύριε Λουγεράκη. Τα σχολεία σαφώς παραμένουν κλειστά και λόγω του χιονιού, αλλά και λόγω του κρύου. Ναι. Δηλαδή στο πόσο είστε τώρα αυτή την ώρα? Στο μείον ένα. Στο μείον ένα, ναι. Στο μείον ένα. Ναι. Και μάλιστα τα τελευταία 10 λεπτά με έντονη χιονόπτωση. Ναι. Ο καιρός θα έχει αυτές τις εναλλαγές από εδώ και μέχρι το βράδυ. Μια θα χιονίζει πολύ, μια θα σαρματάει και θα επανέρχεται. Ναι. Πιστεύω ότι με μια προσοχή τα αυτοκίνητα να είναι φουδιασμένα με λυσίδες, ότι θα κυλήσει ομαλά και αυτή η χιονιά. Τι θέλετε να πείτε, ότι γίνεται η κυκλοφορία? Η κυκλοφορία πραγματοποιείται με τα 4x4 και με τα επιβατικά αυτοκίνητα, επειδή υπάρχουν οι έντονες χιονοπτώσεις κατά διαστήματα, χρειάζεται να είναι φωδιασμένα με λυσίδες. Μάλιστα. Δρομολόγιο δεν έγινε πάντως λεωφορείου προς τα Νόγια εξαιτίας προβλήματος? Τα λεωφορεία χρειάζονται να έχουν περισσότερη ευαισθησία στο κομμάτι του δρόμου, και σωστά, και γι' αυτό υποθέτω ακυρώθηκε το δρομολόγιο του χτέλου.
Μάλιστα. Λοιπόν, λέτε με πολύ μεγάλη προσοχή τα αυτοκίνητα μπορούν να μετακινηθούν εξαιτίας του ότι υπάρχουν αυτές οι εναλλαγές, δηλαδή άλλοτε χιονίζει με μεγαλύτερη ένταση, άλλοτε με λιγότερη, για να είναι όλοι προφυλαγμένοι και τα σχολεία κλειστά. Αντιμετωπίσατε κάποιο πρόβλημα με κάποιον ενδεχόμενο ή κάποιους που ζήτησαν βοήθεια, εγκλωβίστηκαν ή οτιδήποτε άλλο? Γιατί ξέρετε πολλές φορές ότι παίρνουμε τα κυβικά μας και την ώρα που βρίσκεται σε εξέλιξη το φαινόμενο, πάμε για να απολαύσουμε το χιόνι. Μέχρι στιγμής τουλάχιστον δεν μας έχει αναφερθεί κάτι, είτε τουλάχιστον από επισκέπτη είτε από κτηνοτρόφο. Πιστεύω ότι είναι μια διαχειρίσιμη χιονιά, τουλάχιστον όπως έχει δείξει μέχρι τώρα. Δεν έχουμε κάποια διακοπή του ηλεκτρικού ρεύματος, που αυτό, ξέρετε, κύριε Λουγεράκη, προκαλεί αναστατώσεις τόσο σε άτομα που χρήζουν αθλητικής βοήθειας, αλλά και λόγω της θέρμανσης. Πιστεύω, δόξα τω Θεώ, μέχρι τώρα καλά. Μάλιστα. Άντε, να μείνουμε σε αυτό, ότι δηλαδή το συνεχίζουμε και το πάμε με το καλύτερο δυνατό τρόπο, έτσι, αφού δεν είμαστε στα πατήματα, ενώ σε ένταση της ελπίδας, κύριε Κεφαλογιάννη. Ναι, ναι, ναι. Η αλήθεια είναι ότι ενώ το πρώτο κύμα μοιάζει με αυτό της ελπίδας, δεν θα υπάρχει δεύτερο σφοδρό κύμα όπως τότε με την ελπίδα. Το οποίο έφερε πολύ χιόνι και πολύ αναστάτωση. Μάλιστα. Λοιπόν, εγώ να κρατήσω αυτές τις πληροφορίες που δίνετε στους ανθρώπους που σας ακούν και από τη δική σας την περιοχή. Άλλους οι οποίοι ενδεχόμενα θέλουν να μεταφερθούν προς τη δική σας την περιοχή έχουν τους δικούς τους ανθρώπους. Και να ευχηθώ έτσι να έχετε δύναμη να αντιμετωπιστούν όλα αυτά, τα οποία πάντα βρίσκονται σε εξέλιξη και δεν θέλουμε να μας ταλαιπωρούν. Καλημέρα. Σωστά. Καλή σας ημέρα. Λοιπόν, αυτά και από τα Ανόγια. Να σας πω, προσπαθούμε με τον ένα ή με τον άλλο τρόπο να σας πάω και σε άλλες περιοχές, να σας ταξιδέψω και σε άλλες περιοχές, έστω και ραδιοφωνικά, για να δούμε τι γίνεται. Καλά, εσείς που ενδεχόμενα να έχετε συνηθίσει με τα πολλά τα χιόνια κλπ. Ή να έχετε άλλες υποδομές, να λέτε, κοίταξε, ας πούμε, με τι ή γιατί συζητούν αυτοί οι άνθρωποι, αλλά αυτή είναι η δική μας η καθημερινή. Λοιπόν, Λασίθη, με τη βοήθεια του αντιπεριφερειάρχη, του κυρίου Γουλιδάκη, να δούμε συνολικά, να σας ενημερώσουμε συνολικά για τα δεδομένα που έχουμε. Καλημέρα σας, πώς είστε? Καλημέρα, καλημέρα, δόξα τω Θεώ, είμαστε καλά. Να ακούσουμε το Λασίθη τι κάνει. Ο Φίλιππος μας έδειξε τα δόντια του και στον νόμο Λασιθίου, όπως και σε πολλές περιοχές της Ελλάδας βέβαια. Γεγονός είναι όμως ότι μέχρι τώρα είμαστε σε ένα έλεγχο της κατάστασης, με την έννοια ότι δεν έχουν δημιουργηθεί προβλήματα ξεπέραστα. Έχουν δημιουργηθεί μικρές κατολιστήσεις σε πολλά σημεία του υπαρχιακού μας οδοστρώματος και βέβαια χιονίζει στα ορεινά. Όπως... Και κυρίως έχουμε εστιάσει στο Δήμορο Πεδίου Λασιθίου, όπου και χθες και σήμερα τα σχολεία είναι κλειστά. Αλλά η προσπάθειά μας είναι και από την πλευρά του Ηρακλείου και από την πλευρά του Αγίου Νικολάου να διατηρηθεί ο δρόμος ανοιχτός, κυρίως για καταστάσεις ανάγκης, μεταφορές, ασθενών κτλ. Έχει πολύ χιόνι και από την πλευρά του Αγίου Νικολάου προς το Οροπέδιο, περίπου 30 πόντους, ξεχιονίζουν από τις 7 το πρωί σήμερα τα μηχανήματα, αλλά και στο Οροπέδιο Λασιθίου έχει μεγάλο πάχος το χιόνι. Ο Δήμος με τις δικές του ενέργειες και τα μηχανήματά του, περιμετρικά και μεταξύ οικισμών, καθαρίζει τους δρόμους ώστε να είναι ανοιχτοί. Χρειάζεται όμως οπωσδήποτε στις ορεινές περιοχές αντιολισθητικές αλυσίδες, γιατί εντάξει, μια περισκεψία μπορεί να δημιουργήσει σοβαρά προβλήματα και στα μηχανήματα που εχιονίζουν αυτή τη στιγμή. Εντάξει, χθες το πρωί, να φανταστείτε, μιλώντας με τον κύριο Στεφανάκη, έτσι σε μια πρώτη επαφή που είχαμε, αφού ξέραμε ότι είχε ξεκινήσει να χιονίζει, μας μιλούσε για πάχος χιονιού στους 10 πόντους. Σήμερα λέτε ότι... Ναι, από την πλευρά τουλάχιστον του Αγίου Νικολάου που έχω πληροφορία συνεχής. Μπράβο, ναι. Από ποια περιοχή, από ποιο χωριό, από τους... Ξεκινάει από τους αμυγδάλους, στην ουσία από τα Ζένια. Από τα Ζένια γίνεται το πρόβλημα πολύ αισθητό. Ναι. Μέσω Ζενίου, μετά ποτάμου και τα λοιπά, για να ανέβει στα όρια του Δήμου Αγίου Νικολάου με το Δήμο Οροπεδίου, στη θέση Σελιά, η πρόσβαση είναι ακόμα και δυσκολότερη στο σημείο αυτό. Και βέβαια θα πούμε ότι εμείς και για αύριο πιστεύω ότι θα συνεχιστούν αυτά τα φαινόμενα, αλλά όλη τη μέρα σήμερα τα χιονιστικά και του Δήμου Οροπεδίου και της Αντιπεριφέρειας Λασιθίου
θα επιχειρούνται ώστε να διατηρηθεί ο δρόμος ανοιχτός. Αυτό είναι το ένα κομμάτι και είναι τα χιόνια. Για τα κλειστά σχολεία, από τη μία πλευρά και από την άλλη, οροπέδιο Λασιθίου, τι είναι αυτό το οποίο χρειάζεται να γίνει. Είπατε στην πρώτη σας αναφορά, κύριε Γουλιδάκη, ξεκινώντας αυτή τη συνομιλία, ότι υπάρχουν επίσης και προβλήματα εξαιτίας των βροχοπτώσεων που συνεχίζονται σε πολλές περιοχές και ότι έχουμε κατολισθήσεις, ότι έχουμε φερτά υλικά στο δρόμο. Υπάρχουν δηλαδή σημεία τα οποία έχουν μια παραπάνω δυσκολία αυτή την ώρα να τα αναφέρουμε στον κόσμο ο οποίος μετακινείται και προς τη δική σας την περιοχή, μας ακούει? Ναι, αυτή τη στιγμή όσον αφορά την κατάσταση που επικρατεί τώρα που μιλάμε, δεν νομίζω ότι έχουμε προβλήματα, ξεπέρασα με την έννοια να μην υπάρχει διέλευση, γιατί το σημαντικό να υπάρχει η δυνατότητα τουλάχιστον το ένα ρεύμα του δρόμου να είναι ανοιχτό. Αυτή τη στιγμή που μιλάμε έχει ήδη στείλει ο Δήμος από την περιοχή της Σιτίας, στην περιοχή Μαρουλάς όπως λέγεται, λίγο κοντά στις Λιθίνες μεταξύ Πυλαλιμάτων Λιθινών, υπάρχει μια κατάπτωση, αλλά όχι τέτοια που να δυσκολεύει την κυκλοφορία. Καταπτώσεις ανά ώρα μπορώ να σας πω ότι παρατηρούνται, αλλά είτε με μηχανήματα των τεσσάρων δήμων είτε της αντιπεριφέρειας, αυτή την προσπάθεια την κάνουμε από το Δεκέμβριο και μετά καθημερινά. Δηλαδή μπορώ να σας πω ότι κάτι και το φαινόμενο το φετινό είναι αξεπέραστο. Ένας τέτοιος χειμώνας θα μείνει κατά την άποψή μου στην ιστορία μας και μια τέτοια ευλογία βροχοπτώσεων δημιουργεί και τα μικροπροβλήματά της. Είναι όμως ένα επίπεδο ελέγχου, δηλαδή άμεσα θα περάσει μισή ώρα, θα περάσει μια ώρα, θα περάσουν το πολύ δύο ώρες, οι παρεμβάσεις είναι σημαντικές. Μαρουλάς λοιπόν είναι το ένα σημείο που λέτε, ναι, δεν έχει κλείσει κανένας δρόμος, όχι, κανένας είτε το ένα είτε το άλλο ρεύμα κυκλοφορίας. Εκεί φαντάζομαι με τη βοήθεια κάποιου ότι λειτουργεί, καθαρίζονται άλλα σημεία εκτός από το Μαρουλά προς τη Σιτία. Όχι. Στην περιοχή από τη βόρεια πλευρά, θα λέγαμε στον υφιστάμενο βόρειο δικό άξονα, που δίνει πολλά προβλήματα στην περιοχή της Μαλάβρας, στην περιοχή της Φάκας, αυτή τη στιγμή, εχθές και σήμερα, δεν έχουν αναφερθεί καταπτώσεις. Τα σημεία τα γνωρίζουμε, κύριε Βουλγαρά, και εμείς στον Ομόλα στη χρόνια τώρα με την πολιτική προστασία και η αστυνομία και οι πολίτες, έτσι. Οι επισκέπτες είναι λίγο θέμα. Ξέρουμε σε ποια σημεία πολλών δρόμων και του Δήμου Εράπετρας και του Δήμου Οροπεδίου και του Δήμου Σιτίας και του Δήμου Μεραμπέλου δίνουν καταπτώσεις. Και έτσι υπάρχει μια παραπάνω αμεσότητα, ξέρουμε το σημείο και επεμβαίνουμε γρήγορα. Χθες είχαμε και στη Φουρνή και στις Λίμνες, σε πολλές περιοχές του Μεραμπέλου. Είχαμε μικροκαταπτώσεις βράχων. Βέβαια, μικροκαταπτώσεις μπορεί να είναι και ένας βράχος μόνο και ο οποίος μπορεί να είναι ένας τόνος. Αλλά σημασία έχει ότι ιδιαίτερα τη νύχτα η οδήγηση πρέπει να είναι προσεκτική, διότι δεν είναι το ίδιο αντιληπτά είτε φερτές ύλες είναι είτε πέντρες. Τώρα ξέρετε, θα μπορούσαμε και να γελάσουμε. Τι θα πει δεν γίνονται αντιληπτά είτε μέρα είτε νύχτα είναι, όταν δεν έχεις τα μάτια σου και τη σκέψη σου στο δρόμο, δεν ξέρεις από πού θα σου έρθει. Δεν έχει τέτοιο, ούτε σωστό μέρα είναι, ούτε νύχτα. Εντάξει, δεν έχεις το φως της ημέρας. Μπορώ να το εκλάβω έτσι. Αλλά όταν δεν έχεις τη σκέψη σου στο δρόμο, άστο να πάει. Άστο να πάει. Έχετε απόλυτο δίκιο και πρέπει να πούμε ότι δυστυχώς και το λυπηρό φαινόμενο των τελευταίων ημερών με τόσα τροχεία. Ένας παράγοντας φυσικά είναι οι δρόμοι, ένας δεύτερος οι φωτισμοί κτλ. Αλλά θεωρώ, είναι προσωπική μου αντίληψη, θα την καταθέτω, ότι κάθε οδηγός, ανεξαρτήτου ηλικίας, θα πρέπει να προσαρμόζει την οδήγησή του ανάλογα με το δρόμο που βρίσκεται. Γιατί το λέω αυτό, γιατί αν πάρουμε μια ορεινή διαδρομή, ένα χωματόδρομο, είμαστε όλοι προσεκτικότεροι εκ των πραγμάτων και εκ των συνθήκων και εκ των αναγκών. Όταν λοιπόν υπάρχουν σήματα, όταν υπάρχουν... Εκτός αν μετράμε διαφορετικά τα κυβικά μας και μετράμε διαφορετικά τις ικανότητές μας. Υπάρχει η επιπολαιότητα, υπάρχει η μέθη, υπάρχουν οι βρασμοί ψυχής για άλλους λόγους, υπάρχει και οδήγηση η οποία ξεπερνάει τα όρια. Αλλά σας λέω ότι και από όσες παρακολουθήσεις έχω κάνει διαφόρων τέτοιων μελετών που φέρονται και έρχονται στο φως της δημοσιότητας, οι δρόμοι συμμετάσχουν στα ατυχήματα που έχουν απώλειες ζωής ή άλλους τραυματισμούς μόνο κατά 7%. Και, ναι, είναι αλλά μελέτη του MEP, του Μεσογείου του Πολυτεχνείου μας. Αλλά και εκεί, ακόμα και εκεί, ανθρώπινος παράγοντας υπάρχει από πίσω, όπως και πίσω από το τιμόνι. Ανθρώπινος παράγοντας. Πάντα ο ανθρώπινος παράγοντας. Σωστό είναι, χωρίς βέβαια να πούμε ότι η πολιτεία δεν έχει υποχρέωση και δρόμους να έχει καλύτερους, και ένα φωταγωγή, και ένα πεζοδρομή, και να δημιουργεί ασφαλέστερες συνθήκες. Όμως, όσο και αν δημιουργούμε ασφαλέστερες συνθήκες, πάντα ο παράγοντας ο άνθρωπος, η οδήγηση είναι πάνω από όλα. Έχετε λοιπόν κατα...
κατά νου αυτά τα οποία λέει ο κύριος Γουλιδάκης από το Λασίθι. Όλοι εσείς που ακούτε και σας ενδιαφέρουν, γιατί θέλετε και να μετακινηθείτε. Κύριε Γουλιδάκη, σας ευχαριστώ πολύ. Καλημέρα σας από τον 1984. Ραδιοφωνικό ταξίδι τώρα προς το Ρέθυμνο, συνολικά έτσι λίγο την εικόνα. Έχουμε πάρει μια πρώτη γεύση από τον κύριο Σοκράτη Κεφαλογιάννη με τα κλειστά σχολεία, με το χιόνι, την χιονόπτωση άλλοτε με ένταση, άλλοτε λίγο πιο μαλακό το φαινόμενο. Από πολύ νωρίς το πρωί λέει ότι χρειάζεται έτσι μια παραπάνω προσοχή ή πολύ προσοχή, εν πάση περιπτώσει, και στους δρόμους. Μείον ένας βαθμός Κελσίου αυτή την ώρα στην περιοχή του, με κλειστά τα σχολεία. Συνολικά εικόνα από από την περιφερειακή ενότητα Ρεθύμνου. Είδατε η δύναμη της συνήθειας, κυρία Λιονή, πήγαν από τον νομό πάλι Ρεθύμνου. Το έχουμε συνηθίσει. Ναι, ναι, δεν πειράζει. Καλημέρα. Στο Ρέθυμνο. Στο Ρέθυμνο είχαμε χιονοπτώσεις και χιονοστρώσεις, εκτός από το Δήμο Ανογείων και στα ορεινά του Δήμου Μιλοποτάμου και στο Δήμο Αμαρίου και στα ορεινά του Δήμου Αγίου Βασιλείου. Σε όλες αυτές τις περιοχές τα σχολεία είναι κλειστά και δεν είναι μόνο στο Μητροπολιτικό Δήμο Ρεθύμνου, μέσα στην πόλη δηλαδή, που δεν υπάρχει ιδιαίτερο θέμα. Ασφαλώς και θα πρέπει οι οδηγοί οι οποίοι θα ταξιδέψουν. Καταρχάς το δίκτυο το κρατάμε ανοιχτό, και το πρωτεύον και το δευτερεύον επαρχιακό δίκτυο, σε συνεργασία με τα δικά μας μηχανήματα, σε συνεργασία με τους εργολάβους, αλλά και με τους δήμους εκεί της κάθε περιοχής. Το κρατάμε το δίκτυο ανοιχτό, δεν υπάρχει πρόβλημα, όμως καλό θα είναι ο καθένας που θα να μην ταξιδεύει χωρίς λόγο, αλλά αν χρειαστεί να ταξιδεύσει, να έχει τις αλυσίδες του, ειδικά προς τα ορεινά, προς Ανόγια, προς ορεινό όγκο Μιλοποτάμου, Αμαρίου και Αγίου Βασιλείου, διότι ξέρετε τι παρατηρήσαμε σε αυτό το χιονιά. Ότι τα φαινόμενα ήταν και λίγο απρόβλεπτα. Εκεί δηλαδή που έλεγες ότι ανοίγει ο καιρός, άρχισε ένας χιονιάς ο οποίος σε πολύ μικρό χρονικό διάστημα έστρωνε το χιόνι. Και επειδή τα φαινόμενα αυτά θα τα έχουμε μέχρι και αύριο στην Κρήτη και ίσως σε μεγαλύτερο βαθμό από ό,τι σήμερα, γι' αυτό θα πρέπει να είμαστε όλοι πάρα πολύ προσεκτικοί και στις μετακινήσεις μας, και σαν πεζή, αλλά κυρίως με τα αυτοκίνητά μας. Λοιπόν, λέτε, κρατάμε το οδικό δίκτυο ανοιχτό προς όλες τις περιοχές μέχρι στιγμής. Αυτό δεν σημαίνει ότι ωστόσο μπορείς να κυκλοφορήσεις, να οδηγήσεις με πάρα πολύ μεγάλη ευκολία. Χρειάζεται ιδιαίτερη προσοχή από εκείνους οι οποίοι βρίσκονται στο δρόμο. Επίσης λέτε είναι κλειστά τα σχολεία σε Αμάρι, Άγιο Βασίλειο, στον Ανόγια και Μιλοπόταμο, ναι, πλην του Δήμου Ρεθύμνου που λειτουργούν κανονικά, πρωτοβάθμια. Ακριβώς. Και δευτεροβάθμια, έτσι. Ακριβώς, μέσα στην πόλη ναι, δεν υπάρχει πρόβλημα, οπότε λειτουργούν τα σχολεία. Μάλιστα. Εντάξει, μέχρι και αύριο θα είναι το φαινόμενο, πιθανόν η ένταση του αύριο να είναι λίγο πιο ευξημένη από ό,τι σήμερα. Γι' αυτό καλό θα είναι τις επόμενες 48 ώρες, σήμερα και αύριο δηλαδή, να είμαστε προσεκτικοί, ναι. Και από Κυριακή πλέον θα περάσει. Έχετε το κρύο, θα παραμείνει ο παγετός και όλα τα υπόλοιπα. Έχετε αντιμετωπίσει προβλήματα με κατολισθήσεις? Όχι ιδιαίτερα. Όχι ιδιαίτερα. Όχι. Αντιμετωπίζονται κάτι μικροπράγματα τα οποία αντιμετωπίζονται από τα μηχανήματα τα οποία έχουμε έξω. Δεν έχουμε ιδιαίτερα προβλήματα μέχρι στιγμής και μακάρι να πάει έτσι μέχρι και αύριο και να μην έχουμε ιδιαίτερα θέματα είτε σε πεζούς είτε σε εποχούμενους. Λοιπόν, σας ευχαριστώ πολύ, κυρία Λιονή. Καλημέρα σας. Καλή σας μέρα. Να είστε καλά κι εσείς. Λοιπόν, και τώρα σας πάω στην πηγή, γιατί ακούσαμε από τον κύριο Γουλιδάκη να μας δίνει έτσι μια συνολική εικόνα από την περιφερειακή ενότητα Λασιθίου. Μας έκανε την αναφορά στο οροπέδιο για να δούμε τι γίνεται και εντός του οροπεδίου. Δήμαρχε, κύριε Στεφανάκη, καλή σου ημέρα. Πώς είσαι? Καλημέρα σε εσάς και στους ακροατές του 1984. Λοιπόν, για δώστε μας σήμερα λίγο την εικόνα του οροπεδίου. Ας τη μετατρέψουμε εμείς ραδιοφωνικά και να την κάνουμε τέλος πάντων μέσα στα μάτια μας μια άλλη εικόνα. Μια μαγευτική εικόνα, λοιπόν.
έχουμε, είναι εντυμένο το τορπέδι δραστήριο, είναι εντυμένο στα λευκά από εχθές. Από εχθές το πρωί, γύρω στις 5 η ώρα τα ξημερώματα που ξεκίνησε να χιονίζει, όλη μέρα εχθές, όλη νύχτα εχθές, μέχρι και σήμερα και αυτή τη στιγμή. Ναι. Τώρα που μιλάμε. Να μου μιλάτε και λίγο πιο δυνατά, σας παρακαλώ. Ναι. Σας ευχαριστώ πολύ. Τώρα που μιλάμε, το χιόνι έχει ξεπεράσει τους 25 πόντους στον κάμπο του οροπεδίου Λασιθίου. Και αυτή τη στιγμή το χιόνι πέφτει σε μορφή νυφάδας. Η νυφάδα του χιονιού που ξέρουμε, η παραδοσιακή νυφάδα που έχουμε και τα Χριστούγεννα, μας έχει επισκεφθεί τώρα το Μάρτι. Σε πυκνή μορφή και με μεγάλη ένταση. Πράγμα που μας ανησυχεί, γιατί από ό,τι φαίνεται θα συνεχίσει και αύριο το φαινόμενο και ενδεχομένως και την Κυριακή. Το μας ανησυχεί σημαίνει ότι δεν ξέρουμε τι θα γίνει, διότι δεν ξέρουμε πόσο θα είμαστε αποκλεισμένοι, δεν ξέρουμε τι θα γίνει με τα δίκτυα, έτσι, που είναι ένα πολύ μεγάλο θέμα για το οροπέδιο, φαντάζομαι. Αλλά μου λέγατε χθες, μας λέγατε χθες, γιατί δεν τα λέγαμε μόνο οι δυο μας, ότι ξέρετε, έχει ληφθεί και μία μέρημνα για εκείνους τους ανθρώπους οι οποίοι χρήζουν βοήθεια, ώστε να μην τρέχουμε τελευταία στιγμή και εκείνοι από τη δική τους την πλευρά να μην πανικοβληθούν τελευταία στιγμή. Συνηθισμένοι μπορεί να είναι εμένα, αλλά από την άλλη, όταν κάποιος έχει ανάγκη, έχει ανάγκη. Ακριβώς. Όποιος έχει ανάγκη, έχει ανάγκη. Και ακόμα και όταν δεν έχει ανάγκη, ξέρετε, η μοναξιά είναι κακό πράγμα. Υπάρχουν ανθρώποι οι οποίοι είναι μόνοι τους. Ακόμα και όταν δεν έχουν λοιπόν ανάγκη, το να τους πάρουν τηλέφωνο οι υπηρεσίες του Δήμου και να ενδιαφερθούν μια-δύο φορές την ημέρα, να τους ρωτήσουν πώς πάνε, πώς βιώνουν, αν έχουν θέλει κάτι. Πολλές φορές, αν έχουν ανάγκη από τα ξύλα, θέλετε να πείτε, μέχρι τα φάρμακά τους, αυτό εννοείται. Αν έχουν τα φάρμακά τους, τα ψώνια τους, το φαγητό τους, γιατί και το φαγητό του πάμε, και φάρμακα και τα ψώνια του σούπερ μάρκετ. Πολλές φορές απαντούν ότι δεν θέλουμε τίποτα, μια χαρά είμαστε, μόνο να μας παίρνει τηλέφωνο να σας ακούμε. Πώς είναι οι άνθρωποι οι οποίοι χρειάζονται βοήθεια ή νιώθετε ότι χρειάζονται βοήθεια, ή να το πω διαφορετικά, που επικοινωνείτε μαζί τους σε όλες αυτές τις περιπτώσεις, κύριε Στεφανάκη? Είναι οι ωφελούμενοι και οι ευπαθείς ομάδες που επικοινωνεί καθημερινά, ειδικά σε αυτές τις περιπτώσεις και αυτές τις περιόδους, το βοήθεια στο σπίτι. Μιλάμε δηλαδή για ηλικιωμένους. Είναι ηλικιωμένοι και είναι και κάποιοι άνθρωποι οι οποίοι έχουν κάποια πάθηση και τους εξυπηρετούμε και αυτούς. Ναι. Είναι 108 άτομα, 108 άτομα σε όλο το Δήμο Οροπεδίου Λαστείου. Μίλησα νωρίτερα, πριν μία ώρα περίπου, μίλησα με την κυρία Πλατή, την προϊσταμένη του βοήθεια στο σπίτι. Ναι. Έχει ξεκινήσει ήδη ένα κύκλο τηλεφωνημάτων με υπηρεσία για να δούμε ότι είναι καλά και ό,τι χρειαστούν, παράλληλα με τα αναγκαία φάρμακα που θα τους πάνε σήμερα, γιατί σε πολλές περιπτώσεις πρέπει να πάει νοσηλεύτρια και να τους κάνει κάποιες ενέσεις κλπ. Παράλληλα με αυτό, όπου υπάρχει κάποια άλλη ανάγκη, θα παρέμβουμε. Είπατε, από τα ξύλα μέχρι και το φαγητό που τους πηγαίνετε, όταν οι άνθρωποι αυτοί δεν μπορούν να το έχουν στην καθημερινότητά τους, εσείς πάτε, πόσο μάλλον τώρα που υπάρχει και το χιόνι. Φαντάζομαι ότι ναι. Και αν έχω το χρόνο, να τονίσουμε ότι είναι η προτεραιότητά μας οι ευπαθείς ομάδες πληθυσμού, γιατί είναι αυτοί οι οποίοι πραγματικά κινδυνεύουν αν τυχόν και δεν υπάρχει πρόσβαση ή προκύψει κάτι στην υγεία τους και θα πρέπει να μεταφερθούν. Τώρα, ένα παράδειγμα έτσι, ναι, που έχει. Να το πείτε. Έτσι είναι. Άμα μου το πείτε όμως και λίγο πιο δυνατά, γιατί εγώ σας το ξαναείπα ότι δεν σας ακούω. Ναι. Πριν από 3 χρόνια με κάλεσε κάποιος στο γραφείο και μου λέει: Δήμαρχε, θέλω να έρθουν οπωσδήποτε, γιατί θέλω να πάω στο φαρμακείο να πάρω τα φαρμακά μου. Είχαμε πάρει πολύ χιόνι τότε. Λέω: Ναι, βεβαίως να στείλω. Τελικά δεν είχαμε κόσμο γιατί είχαν πάει αλλού. Μου λέει: Βιάζομαι. Λέω: Πείτε μου τι φάρμακα είναι, να πάμε να τα πάρουμε το φαρμακείο, να σταφέρουμε εμείς. Αυτό εγώ να σταφέρω, του λέω. Ένας κύριος ηλικιωμένος ήταν. Μου λέει: Δήμαρχε, να σου πω την αλήθεια. Διότι μου λέει: Δεν θέλω φάρμακα, θέλω τσιγάρα. Μάλιστα. Κι όμως είναι και αυτό μια ανάγκη και για τους γέρους ανθρώπους. Πήγαμε βέβαια μια κούτα τσιγάρα και μας παρακάλεσε, μας είπε: Μην το πείτε στα παιδιά μου γιατί καπνίζω κρυφά. Αλλά είναι η μοναξιά. Είναι η μοναξιά που ο καθένας θέλει. Ακόμα και αυτό το τσιγάρο, ας το πούμε, οτιδήποτε είναι αυτό, ή μια καλή κουβέντα, μια καλή μέρα.
Είναι πολύ σημαντικό για αυτούς τους ανθρώπους. Λοιπόν, είναι αυτοί οι άνθρωποι που χρειάζονται βοήθεια. Δεν κάνει να αναλώνετε δυνάμεις για εκείνους τους άλλους που δεν χρειάζονται, που δεν έχουν τέτοιου είδους ανάγκη, αλλά απλά αποφασίζουν όταν υπάρχει σένταση στο φαινόμενο, και το λέω γιατί ακολουθεί το Σαββατοκύριακο και δεν ξέρω ποιες μπορεί να είναι οι δυσκολίες που μπορεί να αντιμετωπιστούν για να απεγκλωβιστούν άνθρωποι που θέλουν απλά να κάνουν τη βόλτα τους. Πρέπει να βοηθήσετε αυτούς που πραγματικά το έχουν ανάγκη, έτσι. Ακριβώς. Και η εξοικονόμηση δυνάμεων είναι πολύ σημαντική για το προσωπικό, γιατί δεν έχουμε το άπειρο προσωπικό. Καταλαβαίνετε ότι δουλεύουμε στα όρια μας και το προσωπικό. Ο χειριστής του Grader σταμάτησε σήμερα το πρωί στις 6 ώρα, τον πήγα στο σπίτι του να ξεκουραστεί λίγο, να κοιμηθεί, μετά από 24 ώρες δουλειά, και τώρα του ξαναπήραμε τηλέφωνο, δηλαδή μετά από 2 ώρες, να ξεκινήσει πάλι. Καταλαβαίνετε ότι εξαντλείται το προσωπικό. Τώρα θα πρέπει να σεβαστούμε καταρχήν τους ανθρώπους μας οι οποίοι είναι σε κίνδυνο, να σεβαστούμε τους ανθρώπους μας οι οποίοι εργάζονται εκείνη την ώρα και διαθέτουν και πολύ παραπάνω από το ωράριό τους για να εξυπηρετήσουν το κοινό καλό, και πρέπει να είμαστε συνειδητοποιημένοι και να προσέχουμε τις μετακινήσεις μας, και μόνο και στα απολύτως απαραίτητα να ακούμε τις οδηγίες πολιτικής προστασίας. Είναι πολύ σημαντικό αυτό. Μακάρι. Λοιπόν, σας ευχαριστώ πολύ, κύριε Στεφανάκη. Και εγώ σας ευχαριστώ. Καλημέρα, καλή δύναμη να έχετε στο Οροπέδιο Λασιθίου.